ξεκίνησαν από ένα email που λάβαμε από τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Ερών. Δηλώσαμε συμμετοχή και οι σημαίες μας μπήκανε στο χάρτη της κυταλλοδρομίας. Αποφασίσαμε το μότο «Μήνυμα τρέχω να παραδώσω, τον πλανήτη μου να σώσω». Το μήνυμα που θα παραδώσει ο νικητής του αγώνα αντοχής και όλοι οι συμμετέχοντες ήταν «Μην σπαταλάτε το νερό». Όλα τα παιδιά συμμετείχαν στη δημιουργία της αφίσας. Και η αφίσα ετοιμάστηκε. Έτσι την Παρασκευή 29 Σεπτεμβρίου όλα ήταν έτοιμα. Αριθμός μαθητών των δύο νηπιαγωγείων 33, αριθμός συμμετοχόντων 33. Στήθηκαν εικόνοι για να οριοθετήσουμε το χώρο. Δόθηκε οδηγία ότι όποιος κουράζεται κάθεται στο καρεκλάκι και δεν συμμετέχει ξανά. Μπήκαμε ο ένας πίσω από τον άλλο και ο αγώνας αντοχής άρχισε. Η νικήτρια του αγώνα αντοχής έδωσε το μήνυμα. Και αποφάσισαν όλοι να το μεταδώσουν. Στους γονείς των παιδιών μέσω email, στη σελίδα του e-twinning προγράμματος που συμμετέχει το πρώτο νηπιαγωγείο Σκουτάρες με θέμα Olympics from Athens to Paris, the Little Olympians. Φυσικά όλοι οι συμμετέχοντες πήραν τα μετάλλια τους.